Άνοιξε. Πάγκο το τηλεφώνο μου. Πάμε. Ένα καλό. Για χόρεψε λίγο ρε. Έλα λίγο έξω, χόρεψε. Κάτσε, βύση, ένα πιο κοντά. Ανέβα στο παράθυρο. Βύση, please. Βύση, έλα λίγο. Άνοιξε λίγο. Χόρεψε λίγο. Όχι αυτό, είναι βριζίες, όχι αυτό. Από κινητό είναι. Να βάλουμε εμείς αυτό το τέτοιο, το παχαίρο. Πώς θα το από κινητό είναι. Να. Βίνι! Το Βύση! Πού το είσαι? Πού το είσαι? Πού το Μέσα. είσαι? Το μέσα. Από κινητό είναι. Από καλά, τζάμπα χαλάω την μπαταρία μου. Είσαι μαλάκας.